Άλλη παρέμβαση διαδικαστική. Γιάννης Κυριακόπουλος από το Βήμα, σε παρακαλώ. Γιώργο, με συγχωρείς. Δεν θα... Γιώργο, θα κάνει τη διαδικασία. Ναι, κάνε, αν είναι πίσω. Γιάννης Κυριακόπουλος. Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, έκανα τη διαδικαστική παρέμβαση και διάβασα το άρθρο 12 του καταστατικού, διότι από την τοποθέτηση του Προέδρου κατάλαβα από ένα σημείο και ύστερα ότι δεν υπάρχει απολογισμός ούτε καν από το ΔΣ, πολλό δε μάλλον δεν υπάρχει έκθεση Εξελεκτικής Επιτροπής, και θέλω να θυμίσω από αυτό το βήμα ότι το Προεδρείο του Συλλόγου τα τελευταία 2 ή 3 χρόνια χρονικά, δεν θυμάμαι επακριβώς, είναι από μια συγκεκριμένη παράταξη που όλες οι άλλες παρατάξεις συμφώνησαν, γιατί πραγματικά δεν υπήρχε θέμα, ότι μπορεί να συγκροτηθεί το Προεδρείο, διότι έτσι κι αλλιώς πλησίαζε ο χρόνος των εκλογών. Λυπάμαι, συνάδελφε Πρόεδρε, αλλά το να είσαι 1 ώρα να κάνεις μονοθεματική ενημέρωση και να ερχόμαστε, δεν θα αναφερθώ καν στις εκδηλώσεις του Συλλόγου, θα σου πω μόνο ότι 2 μόνο εκδηλώσεις έκανε ο Σύλλογος, συνέδρια, και θα συζητήσουμε αν υπάρξει συζήτηση ή σε αυτήν τη συνέλευση ή σε άλλη συνέλευση, πώς ακριβώς έγιναν. Επί του θέματος είμαι, συνάδελφε. Διαδικαστικά, λοιπόν, δεν αντιλαμβάνομαι πώς ένα Προεδρείο που ήταν για να οδηγήσει το Σύλλογο σε εκλογές έρχεται 2 ή 3 χρόνια μετά, χωρίς οικονομικό απολογισμό και χωρίς έκθεση Εξελεκτικής Επιτροπής, να μας παρουσιάσει τι. Δεν εστάλησαν καν, ούτε αναρτήθηκαν, έστω να τα έχουμε δει για να μπορούμε να το συζητήσουμε, αλλά τι να αναρτήσετε όταν δεν τα έχετε συζητήσει μεταξύ σας. Και ακούω μέλη του ΔΣ να λένε ότι δεν έχει συζητηθεί και δεν υπάρχει απόφαση. Ως εκ τούτου, νομίζω ότι υπάρχει θέμα με το καταστατικό. Επίσης, να μου επιτρέψετε, θα παρακαλέσω το Προεδρείο όποια στιγμή κρίνει σκόπιμο να τηρήσουμε 1 λεπτού σιγή. 2 εκλεκτοί συνάδελφοι, τους είπε προηγούμενα και ο συνάδελφος πρόεδρος του Συλλόγου, ο Νίκος ο Μακρόπουλος και ο Βασίλης ο Οικονομόπουλος. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται να προσθέσουμε τίποτα για τους 2 εξαίρετους συναδέλφους, οι οποίοι πραγματικά η απώλεια των οποίων είναι τεράστια.